Το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών στην οικονομική επιστήμη είναι ένα από τα παλαιότερα μεταπτυχιακά προγράμματα στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι ένα από τα δύο παλαιότερα μεταπτυχιακά προγράμματα στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Και να σας θυμίσω, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει ξεκινήσει από το 1994-1995 και έχει μια ζωή περίπου 3 δεκαετιών συνεισφοράς στις μεταπτυχιακές σπουδές στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι δηλαδή ένα από τα παλαιότερα προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών τόσο στην Ελλάδα όσο και στη Βόρεια Ελλάδα. Το πρόγραμμα είναι διατμηματικό. Αυτό σημαίνει ότι για το μεταπτυχιακό αυτό συνεργάζεται το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών, το οποίο είναι το επισπεύδον, δηλαδή αυτό το οποίο συντονίζει το μεταπτυχιακό, και συνεργάζεται με το Τμήμα Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων και με το Τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής. Τώρα, ένα ερώτημα που συνήθως απασχολεί τους περισσότερους καθώς πλησιάζουν στο τέλος των σπουδών τους είναι οι προοπτικές απασχόλησης, ποια ακριβώς εργασία, σε ποιον κλάδο θα θέλαν οι περισσότεροι να ασχοληθούν, και εδώ πέρα προφανώς οι προοπτικές απασχόλησης ήταν πάντα για τους απόφοιτους των οικονομικών ο τραπεζικός τομέας, οι μεταφορές. Να θυμίσω ότι στην πόλη μας, στη Θεσσαλονίκη, τόσο το λιμάνι όσο και το αεροδρόμιο αναπτύσσονται πολύ γρήγορα, οπότε προσφέρουν επιπλέον δυνατότητες και ευκαιρίες απασχόλησης. Οι τηλεπικοινωνίες, θέματα που αφορούν διεθνείς σχέσεις και διεθνή ζητήματα, εφαρμογές στον αγροτικό κλάδο, τα οικονομικά της εργασίας, τα οικονομικά της εκπαίδευσης, τα οικονομικά της υγείας, και πιο πρόσφατα έχουμε πάρα πολλές εφαρμογές σε ένα καινούριο πεδίο που αναπτύσσεται, που είναι η τεχνητή νοημοσύνη και η μηχανική μάθηση, καθώς και θέματα που αφορούν τα δεδομένα. Ακούτε πολύ συχνά, φαντάζομαι, για εφαρμογές για data analysis, data science, επιστήμη των δεδομένων, επιστήμη ανάλυση δεδομένων. Όλα αυτά είναι θέματα που απασχολούν και θα απασχολούν τα οικονομικά. Προφανώς στα οικονομικά ενδιαφερόμαστε για θέματα περισσότερο κοινωνικά, όπως είναι η ανεργία, η ανάπτυξη, η μεγέθυνση, οι ανισότητες. Όλα αυτά τα θέματα μας απασχολούν, και να τονίσω ότι το μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην οικονομική επιστήμη προσφέρει τη δυνατότητα κάποιος να ακολουθήσει στη συνέχεια διδακτορικές σπουδές, καθώς απόφοιτοι που επιτυγχάνουν συγκεκριμένες επιδόσεις στο μεταπτυχιακό μπορούν να συνεχίσουν, εφόσον το επιθυμούν, να συνεχίσουν και να αποκτήσουν διδακτορικό δίπλωμα. Το διατμηματικό πρόγραμμα στην οικονομική επιστήμη, Master in Economics, έχει 2 εξειδικεύσεις. Η πρώτη είναι η οικονομική θεωρία και πολιτική, στην οποία κάποιος θα ασχοληθεί περισσότερο με θέματα όπως είναι η μακροοικονομική θεωρία και η μικροοικονομική θεωρία, θα εμβαθύνει δηλαδή περισσότερο στη μάκρο και στη μικρο. Και η δεύτερη κατεύθυνση είναι η εφαρμοσμένη οικονομική και χρηματοοικονομική. Αυτές οι κατευθύνσεις, οι οποίες συνεπάγονται διαφορετικά μαθήματα η κάθε μία κατεύθυνση, είναι κατευθύνσεις που αφορούν στο δεύτερο εξάμηνο του μεταπτυχιακού. Η δομή του μεταπτυχιακού δηλαδή αποτελείται από το πρώτο εξάμηνο, το οποίο περιλαμβάνει κοινά μαθήματα βάσης. Οι φοιτητές του μεταπτυχιακού εμβαθύνουν τις γνώσεις τους στο πρώτο εξάμηνο στη μικροοικονομική, στη μακροοικονομική, στα μαθηματικά και στην οικονομετρία, και έχοντας γερές βάσεις, στο δεύτερο εξάμηνο επιλέγουν την κατεύθυνση που θέλουν να πάρουν,
όπου στην οικονομική θεωρία και πολιτική υπάρχει μεγαλύτερη έμφαση στη μικροοικονομική και στη μακροοικονομική, στην κατεύθυνση εφαρμοσμένη οικονομική και χρηματοοικονομική, η έμφαση δίνεται περισσότερο σε εφαρμογές των οικονομικών και των χρηματοοικονομικών, χρησιμοποιώντας δεδομένα και χρησιμοποιώντας ποσοτικές και οικονομετρικές μεθόδους. Ποιοι μπορούν να κάνουν αίτηση στο μεταπτυχιακό? Στο μεταπτυχιακό αυτό μπορούν να κάνουν αίτηση πτυχιούχοι οικονομικών, κοινωνικών, τμήματων οικονομικών επιστημών, διοίκηση επιχειρήσεων, από το Πολυτεχνείο, απόφοιτοι τμήματων μαθηματικού. Είναι κάποιοι από τους πτυχιούχους που μπορούν να κάνουν αίτηση. Να πω ότι στα τελευταία 30 χρόνια που λειτουργεί το μεταπτυχιακό, και θα ήθελα να ξανατονίσω ότι είναι ένα από τα παλαιότερα με ισχυρή παράδοση και ιστορία μεταπτυχιακά στη Βόρεια Ελλάδα, είχαμε πάντα πολλούς αποφοίτους τόσο από το τμήματα οικονομικών επιστημών, διοίκηση επιχειρήσεων, από όλες τις πολυτεχνικές σχολές και από τμήματα μαθηματικών. Επίσης, πτυχιούχοι της Αλλοδαπής που έχουν αναγνωρίσει το πτυχίο τους μπορούν να κάνουν αίτηση, και πτυχιούχοι οι οποίοι προέρχονται από τα ΤΕΙ πριν γίνουν ΑΤΕΙ, επίσης μπορούν να κάνουν αίτηση στο μεταπτυχιακό. Τώρα, η επιλογή των υποψηφίων γίνεται με προφορική συνέντευξη, η οποία γίνεται σχετικά νωρίς. Η προφορική συνέντευξη έχει ένα ανώτατο όριο 20 μόρια, αλλά σε αυτήν συνυπολογίζονται ο βαθμός πτυχίου, το πόσο συναφής είναι το πτυχίο του υποψηφίου με το αντικείμενο του μεταπτυχιακού στα οικονομικά, η συνάφεια, η σχετικότητα του πτυχίου, και επιπλέον δίνεται επιπλέον μοριοδότηση για φοιτητές οι οποίοι μπορούν να αποδείξουν κάποιας μορφής ερευνητική δραστηριότητα κατά το πρώτο πτυχίο, η οποία μπορεί να είναι κάποια εργασία ή κάποια συμμετοχή ή και παρουσίαση σε συνέδριο. Τώρα, ο σκοπός και οι στόχοι του μεταπτυχιακού, να πούμε ότι ο σκοπός του προγράμματος είναι η παροχή υψηλού επίπεδου μεταπτυχιακών σπουδών στην οικονομική επιστήμη. Οι απόφοιτοι θα αποκτήσουν ένα στέρεο υπόβαθρο για να συνεχίσουν, αν το επιθυμούν, τις σπουδές τους περαιτέρω σε διδακτορικές σπουδές. Μπορούν να αναπτύξουν περαιτέρω τις δεξιότητες τους στην εφαρμοσμένη έρευνα, να αποκτήσουν την ικανότητα να διαχειρίζονται δεδομένα χρησιμοποιώντας τις πιο σύγχρονες μεθοδολογίες στον τομέα αυτό, να αποκτήσουν υψηλό βαθμό αυτονομίας, ώστε να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις σύγχρονες προκλήσεις τόσο στον ιδιωτικό όσο και στον δημόσιο τομέα. Και τέλος, η δημιουργία του απαραίτητου κλίμακτος για την προώθηση περαιτέρω της ερευνητικής δραστηριότητας. Στο τελευταίο κομμάτι των σπουδών στην οικονομική επιστήμη, οι φοιτητές καλούνται να εκπονήσουν μία εργασία η οποία θα πρέπει να χαρακτηρίζεται από καινοτομία και η έμφαση στην ερευνητική δραστηριότητα σε αυτό το τελευταίο κομμάτι της εργασίας είναι πολύ σημαντική. Τώρα, ποιες ενέργειες υιοθετούνται για την επίτευξη των στόχων αυτών? Στο επίπεδο της επιλογής αναζητούμε φοιτητές οι οποίοι να έχουν στέρεο υπόβαθρο στα ποσοτικά. Γι' αυτό και ανέφερα προηγουμένως αποφοίτους οι οποίοι να προέρχονται από οικονομικά τμήματα, από μαθηματικά τμήματα και από το Πολυτεχνείο. Οι διδάσκοντες είναι όλοι δραστήριοι ερευνητικά στο αντικείμενο στο οποίο διδάσκουν, και συχνά
τα άρθρα και η έρευνα που κάνουν οι διδάσκοντες αποτελούν κομμάτι της ύλης. Το μεγάλο πλεονέκτημα του μεταπτυχιακού είναι ότι οι τάξεις έχουν μικρό αριθμό φοιτητών, οπότε η αναλογία φοιτητών, καθηγητών είναι πάρα πολύ καλή. Σε μικρή τάξη η δυνατότητα για αλληλεπίδραση ανάμεσα στους φοιτητές και στους καθηγητές είναι πολύ, πολύ καλύτερη. Η αξιολόγηση των φοιτητών δεν γίνονται μόνο με τις παραδοσιακές εξετάσεις που οι περισσότεροι προπτυχιακοί φοιτητές είναι εξοικειωμένοι, αλλά γίνεται μια προσπάθεια να κατανέμεται μέσα στο εξάμηνο με εργασίες, προόδους και παρουσιάσεις η δουλειά μέσα στο εξάμηνο και οι τελικές εξετάσεις έχουν ένα σχετικά μικρό ποσοστό συμμετοχής στη διαμόρφωση του τελικού βαθμού. Υπάρχουν πάρα πολλές πρακτικές εφαρμογές και από την πρώτη μέρα δίνεται μεγάλη έμφαση όχι μόνο στη θεωρία, αλλά και στην ανάλυση δεδομένων, των δεδομένων που μπορεί και χρειάζεται ένας οικονομολόγος να μπορεί να διαχειριστεί. Ανέφερα προηγουμένως τις έννοιες Data Science and Data Analytics. Στο μεταπτυχιακό, οι φοιτητές ασχολούνται πάρα πολύ με δεδομένα και η διπλωματική στο τέλος, η οποία θα αποτελέσει την ερευνητική δραστηριότητα του φοιτητή, του δίνει μια μοναδική ευκαιρία να μπορέσει να εμβαθύνει σε ένα θέμα της επιλογής του ακόμα περισσότερο και να καταφέρει να δημιουργήσει μια εργασία υψηλού επίπεδου. Στο μεταπτυχιακό πολύ συχνά έχουμε προσκεκλημένους ερευνητές. Να πω ότι τους προηγούμενους μήνες είχαμε προσκεκλημένους καθηγητές από το London School of Economics, από το Πανεπιστήμιο της Κύπρου, από γερμανικά πανεπιστήμια, από ιταλικά πανεπιστήμια και ούτω καθεξής. Η έρευνα τόσο στο μεταπτυχιακό και στο πρόγραμμα εμφανίζεται μέσα από τα discussion papers, στα οποία οι διδάσκοντες παρουσιάζουν την ερευνητική τους εργασία και κάθε καλοκαίρι διοργανώνουμε είτε summer school είτε συνέδριο φοιτητών, συνήθως τον Ιούλιο, όπου οι φοιτητές έχουν τη δυνατότητα να παρουσιάσουν και αυτή την ερευνητική τους δραστηριότητα. Τώρα, όσον αφορά τη δομή του μαθήματος, στο πρώτο εξάμηνο, τα μαθήματα που είναι υποχρεωτικά για όλους είναι μαθήματα κορμού. Αυτά είναι η μικροοικονομική θεωρία, η μακροοικονομική θεωρία, η οικονομετρία και τα μαθηματικά. Αυτά είναι μαθήματα τα οποία αποτελούν τη βάση, την υποδομή, πάνω στην οποία ο φοιτητής μπορεί να επιλέξει μία από τις δύο κατευθύνσεις στο δεύτερο εξάμηνο. Η οικονομική θεωρία και πολιτική στο δεύτερο εξάμηνο είναι η πρώτη κατεύθυνση, στην οποία τα μαθήματα τα οποία επιλέγονται, τα οποία είναι υποχρεωτικά, είναι η μακροοικονομική θεωρία 2, η μικροοικονομική θεωρία 2 και η βιομηχανική οργάνωση. Και στην δεύτερη κατεύθυνση, η εφαρμοσμένη οικονομική και χρηματοοικονομική, τα υποχρεωτικά μαθήματα είναι ανάλυση αγορών χρήματος και κεφαλαίου, διεθνής χρηματοδότηση και οικονομετρία 2. Οπότε στην κάθε κατεύθυνση υπάρχουν 3 υποχρεωτικά και ένα μάθημα επιλογής. Αυτό είναι κάτι το οποίο ισχύει από την επόμενη περίοδο και στο τρίτο εξάμηνο έχουμε την διπλωματική εργασία. Να πούμε ότι ό,τι υλικό συζήτησα σήμερα υπάρχει όλο στο καινούριο site του μεταπτυχιακού, το οποίο μπορείτε να δείτε στη διαφάνεια που βλέπετε, και το τηλέφωνο της γραμματείας για περισσότερες πληροφορίες είναι το 891 531. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να πω ότι βασικός σκοπός της σημερινής ενημέρωσης είναι να πούμε λίγα πράγματα περισσότερο για τα μεταπτυχιακά, αλλά κυρίως για να δώσουμε το λόγο και σε παλιότερους απόφοιτους, οι οποίοι θα παρακαλούσαν να μας πούνε λίγα λόγια για τη δική τους εμπειρία και αν κάποιος φοιτητής ενδιαφερόμενος, φοιτήτρια ενδιαφερόμενη θα ήθελε να κάνει κάποιες πλέον ερωτήσεις,
αυτοί θα είναι στη διάθεσή τους για να απαντήσουν πιθανές ερωτήσεις. Να ξεκινήσω δίνοντας το λόγο στον κύριο Βασιλόπουλο, ο οποίος είναι πρώτος στη σχετική λίστα, και να τον παρακαλέσω αν μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο και να μας πει λίγα λόγια για το μεταπτυχιακό. Φυσικά. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Βασιλόπουλος. Ολοκλήρωσα το μεταπτυχιακό μου το 2016. Στη συνέχεια έκανα διδακτορικό στο Λάνκαστερ, όπου τελείωσα το 2020 και έπειτα μετά από εκεί και πέρα εργάζομαι ως data scientist και τώρα σαν ML engineer στην Pfizer. Εγώ θα ήθελα να πω για το μεταπτυχιακό ήταν ότι με μίλησε στα εργαλεία που χρησιμοποιώ τώρα κάθε μέρα και στον τρόπο που παρουσιάζω με έβαλε στη διαδικασία να μάθω να σκέφτομαι αναλυτικά ένα πρόγραμμα, να μάθω να το παρουσιάζω και να το επικοινωνώ με το κοινό και τι εργαλεία χρειάζεται να χρησιμοποιήσω και να το κάνω πιο αποτελεσματικό. Δηλαδή, σε μια εργασία συγκεκριμένα είχα το eViews, όπου ήταν περιορισμένο σε αυτό που ήθελα να κάνω, οπότε χρειάστηκε μετά να μάθω ένα επιπλέον λογισμικό που είναι η R και έτσι ξαφνικά άρχισα να μαθαίνω προγραμματισμό, που στη συνέχεια με βοήθησε πάρα πολύ στην καριέρα μου ως data scientist. Μετά στην R πήγα στην Python και ούτω καθεξής. Θα θέλατε να πω κάτι συγκεκριμένο, γιατί ξέρω ότι είναι πάρα πολλά τα άτομα και δεν ξέρω πόσο χρόνο έχει ο καθένας. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση προς τον κύριο Βασιλόπουλο, με χαρά να την ακούσουμε. Αυτή τη στιγμή, όπως είπα, είμαι ML Engineer Manager στην Pfizer και εργάζομαι στο τμήμα του Analytics Experience, όπου βοηθάω άλλους data scientists να κάνουν τη δουλειά τους πιο εύκολα. Οπότε χρειάζεται να γνωρίζω να έχω ένα ευρύ φάσμα γνώσεων σε όλα τα data science task και capabilities και από εκεί και πέρα πώς αυτά τα μοντέλα μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να κάνουν predictions ή μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να δώσουν insights και να έχουν κάποιο information, κάποιο valuable information για τους stakeholders της εταιρείας. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Βασιλόπουλο. Ναι. Η κυρία Βόγλη θα ήθελε να μας πει 2 λόγια για την εμπειρία της. Καλησπέρα. Μ' ακούτε? Μια χαρά. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση αρχικά. Χαίρομαι που σας βλέπω όλους. Εγώ ονομάζομαι Αναστασία Βόγλη. Είμαι παιδί του ΠΑΜΑΚ. Ολοκλήρωσα το προπτυχιακό μου στην Οικονομική Επιστήμη το 2021. Αυτή τη στιγμή, σε λίγο καιρό θα ολοκληρώσω και το μεταπτυχιακό, ξανά στην Οικονομική Επιστήμη. Έχω πάρει την κατεύθυνση της εφαρμοσμένης χρηματοοικονομικής και αυτή τη στιγμή εργάζομαι στη Pfizer. Είμαι στο Global Business Service και είμαι στο κομμάτι του Finance. Γενικότερα, το μεταπτυχιακό αυτό με βοήθησε στο να αναπτύξω έναν τρόπο σκέψης, ο οποίος με βοηθάει και στη δουλειά μου αυτή τη στιγμή. Και γενικότερα βοήθησε και στο κομμάτι το ερευνητικό, αλλά όπως είπα και στο κομμάτι διαχείρισης και του χρόνου. Με βοήθησε στο mindset, δηλαδή του ερευνητή, το οποίο βοηθάει γενικότερα στο οτιδήποτε και να κάνουμε στη ζωή μας. Και αυτό το οποίο με προσέλκυσε πραγματικά στο να αποφασίσω να παρακολουθήσω αυτό το μεταπτυχιακό ήταν το γεγονός ότι δεν μου έβαζε ένα ταβάνι στη γνώση. Δηλαδή, μπορούσα εγώ να αναπτυχθώ όσο θέλω, να διαβάσω όσο θέλω, να εμβαθύνω σε κάποια πράγματα. Αυτό το οποίο, δηλαδή, κάποια άλλα κομμάτια των οικονομικών ίσως να μην το προσφέρουν. Δηλαδή, να φτάνεις μέχρι ένα σημείο και από εκεί και μετά να μην μπορείς να αναπτυχθείς πάρα πολύ. Επομένως, σαν μια σύντομη συμβουλή σε όλους όσους μας ακούνε και προσπαθούν να αποφασίσουν τι θέλουν να κάνουν, είναι ότι αν σας αρέσει να ψάχνετε, να μαθαίνετε, να μην σας πει κανένας ότι μπορείτε να φτάσετε μέχρι ένα σημείο, αυτό το μεταπτυχιακό είναι το κατάλληλο ώστε να σας δώσει τα εφόδια, είτε αποφασίσετε να πάτε σε ακαδημαϊκό κομμάτι, είτε στον ιδιωτικό τομέα, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στο να κάνετε ό,τι θέλετε πραγματικά.
δεν υπάρχει κανένα εμπόδιο. Αυτά από μένα. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια ερώτηση. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Βόγλη. Αν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση προς την κυρία Βόγλη, να ζητήσουμε από τον κύριο Γκοβεδάρο να μας πει λίγα λόγια για τη δική του εμπειρία. Καλησπέρα και από μένα και χαίρομαι πάρα πολύ που σας ξαναβλέπω έστω και διαδικτυακά. Σε μένα πάνε χρόνια που τελείωσα το μεταπτυχιακό. Μετά το μεταπτυχιακό, εγώ έρχομαι, καταρχάς δεν είχα καθόλου background στα οικονομικά. Οπότε με βοήθησε πάρα πολύ να μπω σε ένα καινούριο κόσμο. Το πρώτο μου πτυχίο ήταν πτυχίο μηχανικού, από απέναντι, από το ΑΠΙΘ. Αφού τελείωσα το μεταπτυχιακό, ασχολήθηκα πάρα πολύ με το κομμάτι των startups. Καταρχάς, κατεβαίνοντας στην Αθήνα και δουλεύοντας σε μια εταιρεία που κάνει software σαν product manager, δηλαδή καμία σχέση με το κομμάτι των οικονομικών. Η επόμενη όμως δουλειά μετά από αυτό ήταν σε ένα venture capital fund, όπου εκεί ήταν πολλές φορές όπου αισθάνθηκα ευγνωμοσύνη που πέρασα από το μεταπτυχιακό και πήρα κάποια πολύ πολύ χρήσιμα εργαλεία για να μπορέσω να ερμηνεύσω πράγματα που έβλεπα στο day-to-day της δουλειάς μου. Αλλά δεν ήταν τόσο τα συγκεκριμένα εργαλεία, όσο περισσότερο το mindset. Γι' αυτό είχα πάει σε αυτό το μεταπτυχιακό και αυτό θεωρώ ότι κέρδισα. Έχουν περάσει κάποια χρόνια από τότε που έχω φύγει, αλλά αυτό που μένει δεν είναι τόσο η γραμμική παλινδρόμηση, να το πω έτσι, είναι περισσότερο ο τρόπος σκέψης. Αυτό νομίζω ότι έχω κρατήσει. Θα σας αφήσω στο chat το LinkedIn μου, άμα θέλετε να με ρωτήσετε κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αν θέλετε μπορούμε να κάνουμε και κάποιο call. Αν σκέφτεστε να κάνετε το μεταπτυχιακό, μπορώ κυρίως να βοηθήσω ανθρώπους οι οποίοι έρχονται από τελείως άλλο κλάδο ή δεν έχουν σχέση με τα οικονομικά και σκέφτονται αν αυτό είναι μια καλή εισαγωγή για αυτούς στα οικονομικά. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γκοβεδάρο και χαιρόμαστε πάρα πολύ ότι τον βλέπουμε μετά από πολλά χρόνια. Ο κύριος Δασκαλίνας θα μπορούσε να μοιραστεί μαζί μας σύντομα την εμπειρία του. Βεβαίως. Μ' ακούτε, με βλέπετε? Ναι. Χαίρομαι. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ ονομάζομαι Στέλιος Δασκαλίνας. Πήρα το πτυχίο μου από το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών του ΠΑΜΑΚ το 2022 και πριν από περίπου μια εβδομάδα τελείωσα και επίσημα το μεταπτυχιακό μου στην Οικονομική Επιστήμη, επίσης στο ΠΑΜΑΚ. Και τώρα θα συνεχίσω διδακτορικές σπουδές στο Tor Vergata University of Rome, πάλι πάνω στα οικονομικά. Λιγότερο από 2 χρόνια πριν ήμουν ακριβώς στην ίδια θέση που είναι πολλοί από τους φοιτητές που μας ακούνε. Τελείωνα τις προπτυχιακές μου σπουδές και έψαχνα να βρω ποια είναι η καλύτερη επιλογή για μεταπτυχιακό. Νομίζω ότι καταρχάς θα προσπαθήσω να δώσω τη δική μου εμπειρία και μπορώ να πω, έχοντας κοιτάξει αρκετά μεταπτυχιακά, έχοντας δει πάρα πολλές επιλογές, ότι το μεταπτυχιακό έχει αρκετά υψηλό επίπεδο όσον αφορά την ύλη που καλύπτεται. Δεν έχει τίποτα να ζηλεύσει από εφάμιλα μεταπτυχιακά άλλων πανεπιστημίων, είτε εκτός Ελλάδος, είτε και από τα υπόλοιπα της χώρας μας. Είναι αρκετά δύσκολο πρόγραμμα και απαιτητικό. Έχει εργασίες, έχει προόδους, όπως είπατε και εσείς, και γενικά απαιτεί αφοσίωση. Αλλά νομίζω ότι ανταμείβει αρκετά τους φοιτητές. Θα ήθελα να σταθώ λίγο στη διπλωματική εργασία, που βλέπω ότι σε άλλα τμήματα και σε άλλα μεταπτυχιακά αντίστοιχα τείνει να καταργηθεί ή αποθαρρύνεται γενικά να γίνει. Νομίζω ότι όποιος επιλέξει να μπει στο μεταπτυχιακό και κάνει την διπλωματική εργασία θα αποκτήσει πάρα πολλές γνώσεις και εξειδίκευση κατά κάποιο τρόπο πάνω στη δουλειά εντός εισαγωγικών, διότι μας επιτρέπει η διπλωματική εργασία να κάνουμε κάποια μορφή έρευνα, σχετικά πρώιμη βέβαια, αλλά σε ένα καλό επίπεδο. Επίσης, έχω να πω ότι το μεταπτυχιακό εμένα τουλάχιστον μου έδωσε πάρα πολύ τη δυνατότητα να μπω στον ακαδημαϊκό κόσμο, να γνωρίσω λίγο πώς δουλεύει η ακαδημαϊκή κοινότητα και να γνωρίσω πάρα πολύ εξαιρετικούς ανθρώπους, το οποίο νομίζω είναι πολύ σημαντικό, και μέσα από συνέδρια και μέσα από διάφορα events που οργανώνει το τμήμα. Για όσους είστε τώρα προπτυχιακοί φοιτητές και σύντομα εύχομαι και απόφοιτοι, ειδικά του οικονομικού, νομίζω ότι έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα
το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, ότι συνεργάζεστε με καθηγητές γνωστούς, με γνώριμους ανθρώπους, σε ένα οικείο περιβάλλον και φιλικό, το οποίο επιτρέπει μια ομαλή μετάβαση σε πιο υψηλό επίπεδο, σε πιο προχωρημένο επίπεδο, κάτι το οποίο εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Και νομίζω ότι το μεταπτυχιακό προετοιμάζει και πάρα πολύ καλά όποιον θέλει να πάει στο εξωτερικό, είτε για σπουδές είτε για δουλειά. Και μαζί με το πόσο καλή δουλειά θα κάνουμε εμείς σε διπλωματική εργασία, σε βαθμούς κτλ., στα μαθήματα κτλ., μπορεί να μας κάνει πολύ ανταγωνιστικούς. Γενικά, το μεταπτυχιακό, βάσει και του τι αντικείμενα καλύπτει, είναι πάρα πολύ καλή επιλογή για κάποιον που θέλει να κάνει έρευνα. Είτε σε κάποιον οργανισμό, όπως είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και οι διάφορες κεντρικές τράπεζες κτλ., είτε στον ιδιωτικό τομέα, είτε σαν καθηγητή σε κάποιο πανεπιστήμιο. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι απευθύνεται γενικά σε όποιον έχει ακαδημαϊκή περιέργεια και σε όποιον ενδιαφέρεται να μάθει περισσότερα και να εμβαθύνει στα οικονομικά, γιατί νομίζω αυτές οι γνώσεις είναι περιζήτητες σε οποιαδήποτε θέση ευθύνης, που η καλή κατανόηση του οικονομικού κόσμου και η ικανότητα διαχείρισης και ερμηνείας των δεδομένων είναι απαραίτητη. Αν έπρεπε να συνοψίσω την εμπειρία μου από το μεταπτυχιακό στην οικονομική επιστήμη, θα έλεγα ότι απέκτησα πάρα πολλές γνώσεις, είχα πάρα πολλές ευκαιρίες εξέλιξης και γνώρισα πάρα πολλούς εξαιρετικούς ανθρώπους. Και αν μπορούσα να γυρίσω 2 χρόνια πίσω, δεν θα άλλαζα αυτή την επιλογή μου. Αυτά είχα να πω. Καλή επιτυχία στους φοιτητές σε ό,τι επιλέξουν να κάνουν. Αν υπάρχει κάποια πορεία. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Δασκαλίνα. Να δώσουμε το λόγο στην κυρία Δρούγκα. Καλησπέρα, με ακούτε, με βλέπετε? Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Εγώ είμαι η Πασχαλίνα Δρούγκα. Έχω τελειώσει το 2021 το προπτυχιακό πρόγραμμα οικονομικών σπουδών στο ΠΑΜΑΚ και συνέχισα μετά τις σπουδές μου στο μεταπτυχιακό, όπου βρίσκομαι σε διαδικασία ολοκλήρωσης του τώρα. Και εδώ και περίπου 1 χρόνο εργάζομαι στην Coca-Cola ως Root Settlement Associate. Αυτό που μου άρεσε εμένα, θυμάμαι τον εαυτό μου ότι ήμουν ακριβώς στην ίδια κατάσταση μαζί σας, παρακολουθούσα την ίδια παρουσίαση και μόλις είχε ολοκληρωθεί σκεφτόμουν και έλεγα ότι αυτό το μεταπτυχιακό είναι για μένα, γιατί από την πρώτη στιγμή αυτό που μου άρεσε πραγματικά είναι ότι δεν ήταν καθόλου περιοριστικό. Στο πρώτο εξάμηνο, που στην ουσία είναι και το εισαγωγικό, μέσα από τις διαλέξεις, από τις εργασίες, από την έρευνα που κάνει ο καθένας μας, μαθαίνουμε, βλέπουμε το τι μας αρέσει, που είμαστε περισσότερο, τι μας ενδιαφέρει περισσότερο, που θέλουμε να είναι η κατεύθυνσή μας και με αυτόν τον τρόπο στο δεύτερο εξάμηνο διαλέγουμε και την ανάλογη κατεύθυνση. Επίσης, ένα πάρα πολύ σημαντικό εφόδιο που μου πρόσφερε το συγκεκριμένο πρόγραμμα και ακόμη και σήμερα με βοηθάει καθημερινά στη δουλειά μου είναι ο τρόπος σκέψης. Οι καθηγητές μας μέσα από τις διαλέξεις μας δίνουν τις πρώτες ύλες εισαγωγικά και από εκεί και πέρα με τη δικιά μας προσωπική δουλειά φτάνουμε στον επιθυμητό στόχο. Το να θέλει κάποιος, για παράδειγμα, από το 1 να φτάσει στο 10, στην αρχή μπορεί να του φαίνεται δύσκολο και κοπιαστικό και είναι κιόλας στην πραγματικότητα, αλλά με τις γνώσεις που λαμβάνουμε, με την καθοδήγηση και με όλη αυτή τη βοήθεια μπορούμε να το κάνουμε και είναι κάτι που δεν μας βοηθάει μόνο ούτε για να περάσουμε ένα μάθημα, ούτε για να γράψουμε μια εργασία. Είναι κάτι που μας βοηθάει καθημερινά. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό εφόδιο που μου πρόσφερε επίσης το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι η εξοικείωση με την επεξεργασία δεδομένων, την ανάλυση τους, η συγγραφή εργασιών. Και αυτό επίσης σε βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά στον εργασιακό χώρο, που οι περισσότεροι σήμερα δουλεύουμε με διάφορα projects. Μας δίνει τη δυνατότητα να εξοικειωθούμε με τη διαχείριση, με την ομιλία σε κοινό, να αποβάλουμε το πιθανό άγχος που προκύπτει. Για να μην σας κουράζω και για να μην καταχράζομαι και το χρόνο των υπολείπων, για μένα αξίζει πραγματικά να κάνετε το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Είναι απαιτητικό, η αλήθεια είναι αυτή, χρειάζεται μελέτη και αφοσίωση, αλλά πραγματικά είναι η καλύτερη επένδυση που μπορείτε να κάνετε για τον εαυτό σας και νομίζω ότι στο τέλος θα είστε αρκετά ικανοποιημένοι από όλο αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Δρούγκα. Ο κύριος Γιώγας. Γεια σας, καλησπέρα και από εμένα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πρώτα απ' όλα τον κύριο Παναγιωτήτη για την πρόσκληση να απευθυνθώ στους μελλοντικούς μεταπτυχιακούς φοιτητές του Διαθεματικού Προγράμματος Μεταπτυχιακών Σπουδών στην Οικονομική Επιστήμη.
Εγώ είμαι ο Θανάσης Γιώγας και είμαι απόφοιτος του Τμήματος Οικονομικών Επιστημών, όπως και η Αναστασία Βόγρη που ανέφερε προηγουμένως. Είμαι και εγώ παιδί του ΠΑΜΑΚ, έκανα το προπτυχιακό και το μεταπτυχιακό μου στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και σε μεγάλο βαθμό ό,τι είχα να πω έχει αναφερθεί ήδη από τους υπολείπους. Δηλαδή, ακόμα και η παρουσίαση του κ. Παναγιωτίδη αναφέρει όλα αυτά τα σημαντικά συστατικά του προγράμματος, όπως είναι η προετοιμασία των φοιτητών, κυρίως κατά τη δική μου άποψη, για διδακτορικές σπουδές. Εγώ, όπως και ο πρώτος ομιλητής, ο Κωνσταντίνος Βασιλόπουλος, μετά το μεταπτυχιακό ακολουθήσαμε διδακτορικές σπουδές και βγήκαμε και οι δύο στο εξωτερικό. Αυτός, όπως είπε, πήγε στο Λάνκαστερ, εγώ ήρθα στο Groningen της Ολλανδίας. Και ήθελα να πω ότι η εμπειρία που είχα από το μεταπτυχιακό μου έδωσε όλα τα απαραίτητα εφόδια που θα μπορούσα να έχω μια πολύ ομαλή μετάβαση για να συνεχίσω να κάνω διδακτορικές σπουδές. Δεν ένιωσα ότι υστερώ πουθενά, είτε στο κομμάτι της θεωρίας, είτε στο κομμάτι της έρευνας, της ποσοτικής ανάλυσης. Ό,τι εργαλεία είχαμε να διδαχτούμε στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας είναι τα ίδια με αυτά που διδάσκονται στην Ολλανδία ή σε οποιαδήποτε άλλη χώρα που παρέχει μεταπτυχιακά προγράμματα στην οικονομική επιστήμη. Προσωπικά, όπως είπε και ο Κωνσταντίνος ο Βασιλόπουλος, είχε challenges να αντιμετωπίσει, είχε να μάθει, όπως είπε, R, είχε να μάθει Python. Έτσι και εγώ, παρότι συνέχισα διδακτορικό, το διδακτορικό μου δεν ήταν απαραίτητα στα οικονομικά, ήταν στην χωρική οικονομετρία, θα λέγαμε, είτε στα regional science και στα οικονομικά της ευτυχίας. Πράγματα που δεν διδαχτήκαμε άμεσα στο μεταπτυχιακό, στην οικονομική επιστήμη, αλλά ο τρόπος με τον οποίο δουλεύουμε, ο τρόπος με τον οποίο μαθαίνουμε, μου επέτρεψε να έχω την κριτική ικανότητα και να μπορέσω να προσαρμοστώ στις απαιτήσεις που είχα να αντιμετωπίσω καθώς συνέχισα τις σπουδές μου. Αυτό το λέω γιατί ένα μεταπτυχιακό προφανώς δεν μπορεί να τα καλύψει όλα, αλλά μπορεί να σου διδάξει τρόπους με τους οποίους μαθαίνεις, τρόπους με τους οποίους να σκέφτεσαι. Ανέφεραν ήδη πολλά άτομα για την έρευνα και για το πώς γράφουμε εργασίες και για το πώς αντιμετωπίζουμε ή επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα. Ένα ακόμα που ήθελα να πω εγώ και δεν αναφέρθηκε είναι το πώς αναζητούμε άρθρα στο διαδίκτυο, πώς τα διαβάζουμε, πώς κρατάμε σημειώσεις, πώς κατανοούμε ένα άρθρο περί τίνος πρόκειται, πώς κάνουμε μια βιβλιογραφική επισκόπηση του θέματος που μας ενδιαφέρει να αναλύσουμε. Και όλα αυτά είναι πράγματα που στο μεταπτυχιακό στην οικονομική επιστήμη στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας οι φοιτητές που θα το επιλέξουν θα τα μάθουν και θα έχουν μια πορεία στη συνέχεια γύρω στα ερευνητικά είτε σε έναν άλλο κλάδο όπως αυτοί επιθυμούν. Ναι, όπως είπα και στην αρχή και όπως είπε και ο κ. Παναγιωτίδης, το μεταπτυχιακό αυτό προετοιμάζει φοιτητές για ακαδημαϊκή σταδιοδρομία. Εγώ αυτήν επέλεξα, αλλά όπως βλέπω και από την λίστα των ομιλητών, οι περισσότεροι έχουν απορροφηθεί και στον ιδιωτικό τομέα. Οπότε δεν είναι τόσο μονοδιάστατο όσο ίσως φαίνεται. Παρέχει ένα ευρύ πλαίσιο επιλογών για το μέλλον και ο καθένας μπορεί να βρει τον εαυτό του όπου ταιριάζει περισσότερο. Εγώ αυτά είχα να σας πω και είμαι στη διάθεσή σας άμα έχετε απορίες να συζητήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Γιώγα. Ο κύριος Πουμπουρίδης θα ήθελε να μοιραστεί την εμπειρία του μαζί μας. Καλησπέρα και από μένα. Και εγώ, όπως και οι υπόλοιποι, είμαι παιδί του ΠΑΜΑΚ. Το προπτυχιακό μου στην οικονομική επιστήμη τελείωσε το 2022 και στη συνέχεια συνέχισα στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην οικονομική επιστήμη. Άκουγα, γιατί είχα μπει και εγώ στις παρουσιάσεις, άκουγα πως είναι ένα δύσκολο πρόγραμμα, αλλά δεν το πίστευα, μέχρι που έφτασε η ώρα και κατάλαβα ότι αυτά που λέγανε είναι όντως αλήθεια, είναι ένα πολύ δύσκολο και απαιτητικό πρόγραμμα. Ωστόσο, αυτό δεν αποτελεί πρόβλημα για τους φοιτητές στους οποίους απευθύνεται. Και οι φοιτητές στους οποίους απευθύνεται δεν είναι φοιτητές οικονομικών επιστημών, είναι φοιτητές οι οποίοι έχουν ενδιαφέρον, περιέργεια και αγάπη για τα οικονομικά. Σε αυτούς τους φοιτητές το επίπεδο δεν αποτελεί πρόβλημα. Απέναντίας είναι κάτι πολύ καλό γιατί μας εξοπλίζει με πολύ καλές γνώσεις των οικονομικών. Οι καθηγητές στο πρόγραμμα ήταν πολύ επαγγελματίες, ήταν πάντως στο πλευρό μας. Ο κύριος Παναγιωτίδης, κατά τη συγγραφή της διπλωματικής μου εργασίας, ήταν στο πλευρό μου. Και δεν έχω λόγο να πιστεύω πως
και οι υπόλοιποι καθηγητές είχαν την ίδια συμπεριφορά. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να πω ότι οι καθηγητές ήταν στο πλευρό μας και για συμβουλές. Υπήρχαν πάρα πολλές φορές που χρειάστηκα συμβουλές τόσο για το μέλλον μου όσο και για το παρόν. Και ήταν πολύ πρόθυμοι να βοηθήσουν και να αφιερώσουν ώρες για μένα. Και πέρα από τις γνώσεις οικονομικών, το πρόγραμμα με εξόπλισε με γνώσεις για τον τρόπο εργασίας, αλλά και τον τρόπο εκπόνησης έρευνας, γιατί μέχρι πριν μπω στο μεταπτυχιακό, για να κάνω μια καλή έρευνα θα χρειαζόμουν πολλή βοήθεια, ενώ πλέον μπορώ να την κάνω και ανεξάρτητα. Και όλα αυτά με βοήθησαν στο να βρω δουλειά στο Σύνδεσμο Εξαγωγέων, όπου είχα γνώσεις στατιστικής και αυτό με βοήθησε στη δουλειά καθώς φτιάχνουμε δείκτες εξαγωγικών προσδοκιών. Είχα γνώσεις οικονομικών, το οποίο με βοήθησε στην αρθογράφηση, καθώς κλήθηκα να γράφω άρθρα τόσο για το Σύνδεσμο Εξαγωγέων όσο και για εφημερίδες, αλλά και τον τρόπο ανάλυσης και παρουσίασης δεδομένων, καθώς πολλές φορές χρειάζεται να παρουσιάσουμε δεδομένα σε μέλη του συνδέσμου. Και τώρα βρίσκομαι στη διαδικασία όπου μαζί με τη δουλειά θα ξεκινήσω και το διδακτορικό μου. Νομίζω πως όλα αυτά συνοψίζουν όσο το δυνατόν καλύτερα τη δικιά μου εμπειρία από το μεταπτυχιακό. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Κουμπουρίδη. Τελευταίος είναι γραμμένος ο κύριος Χυσιρίδης. Δεν ξέρω αν είναι μαζί μας. Ναι, καλησπέρα, εδώ είμαι. Ωραία. Μπόρεσα και μπήκα, ναι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση καταρχάς. Δεν ξέρω αν έχω να προσθέσω κάτι παραπάνω, γιατί νομίζω τα παιδιά τα συνοψίσαν όλα πάρα πολύ ωραία. Να πω 2 λόγια για μένα, ότι εγώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στη Net Company Indrasoft, στο τμήμα έρευνας και ανάπτυξης τεχνολογίας. Πολύ σύντομα αυτό που κάνουμε, παρόλο που η εταιρεία είναι κατά κόρον IT και εγώ έχω ένα background στα οικονομικά, αυτό που κάνουμε στην ομάδα μου είναι να προσπαθούμε να στήσουμε IT προϊόντα, είτε στην πλευρά, ας πούμε, mobile applications, είτε κάποιες πλατφόρμες, είτε κάποιο IT service. Οπότε έρχομαι λίγο να συνοψίσω και να συνθέσω αυτά που είπαν τα παιδιά. Θεωρώ 3 πράγματα είναι βασικά και τα χρησιμοποιώ και εγώ, ας πούμε, καθημερινά στο ρόλο μου. Το πρώτο, όπως έχει αναφερθεί κατά κόρον, είναι οι ποσοτικές μέθοδοι. Πρακτικά, ας πούμε, για να σας δώσω κάποια παραδείγματα, χρησιμοποιούμε κάποιες γνώσεις που συγκεκριμένα πήρα και το μεταπτυχιακό, προκειμένου να κάνουμε έρευνα αγοράς και να κάνουμε και forecasting, ας πούμε, σε κάποια πράγματα τα οποία είναι χρήσιμα και προφανώς να πληροφορήσουν μελλοντικές αποφάσεις της εταιρείας. Το δεύτερο κομμάτι που αναφέρθηκε και συμφωνώ απόλυτα είναι επειδή κατά κύριο λόγο τα έργα τα οποία υλοποιούμε εμείς είναι ερευνητικά, το μεταπτυχιακό έχει δώσει ένα πολύ καλό υπόβαθρο σε ερευνητικό τρόπο σκέψης και γενικότερα πώς να δομηθεί ένα ερευνητικό έργο, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο για μένα καθημερινά, θα έλεγα. Και ένα τρίτο κομμάτι, δεν ξέρω αν έχει αναφερθεί προηγουμένως, αλλά εγώ το θεωρώ πολύ χρήσιμο, είναι ότι επειδή τουλάχιστον το δικό μου αντικείμενο, αλλά θεωρώ και πολλά άλλα αντικείμενα έχουν ένα μεγάλο κομμάτι, το οποίο είναι το λεγόμενο report writing, είτε με τη μορφή reports, ας πούμε, εσωτερικά στο management, είτε με τη μορφή παραδοτέων σε πελάτη. Αυτό που μου έδωσε το μεταπτυχιακό, εμένα προσωπικά σίγουρα, είναι να μπορέσω να αποτυπώσω με γραπτό λόγο και να δομήσω ορθά reports και παραδοτέα, κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο και πολύ trending, ας πούμε, στο σύγχρονο επαγγελματικό, ας πούμε, τρόπο ζωής. Πέρα από αυτό, πέρα από τον ιδιωτικό τομέα, δηλαδή, θεωρώ και γνωρίζω και προσωπικά, ας πούμε, και ήδη υπάρχουν και κάποια παιδιά, ότι είναι ένα εξαιρετικό μεταπτυχιακό, προφανώς για όποιον θέλει να ακολουθήσει ένα διδακτορικό δίπλωμα στα οικονομικά. Πάρα πολλά παιδιά έχουν πάρει υποτροφίες στο εξωτερικό μέσα από το μεταπτυχιακό αυτό, οπότε δίνει τρομερά καλά εφόδια και για αυτό το κομμάτι. Αυτά από μένα. Ήμουν όσο συντομότερος μπορούσα και ευχαριστώ και πάλι πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά.
σταματήσω την ηχογράφηση. Δώστε μου λίγο ησυχία. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα να ευχαριστήσω όλους όσους μοιράστηκαν την εμπειρία τους μαζί μας. Αν κάποιος φοιτητής έχει κάποια ερώτηση, μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο και να απευθυνθεί σε όποιον θέλει, είτε ερώτηση για το μεταπτυχιακό, είτε ερώτηση για τις εμπειρίες των αποφύτων του μεταπτυχιακού, οι οποίες παρουσιάστηκαν πριν από λίγο. Ο λόγος είναι σε εσάς. Όποια ερώτηση έχετε, είτε προφορικά, είτε από το chat, σας ακούμε. Ο λόγος είναι σε εσάς. Ναι, ο κύριος Κόλτσης. Καλησπέρα σας. Εγώ θα να κάνω μια ερώτηση σχετικά με τις κατευθύνσεις του μεταπτυχιακού. Στον επαγγελματικό τομέα, ποιοι άνθρωποι επιλέγουν το θεωρητικό κομμάτι, ποια επαγγέλματα πρέπει να στηριχθούν στην οικονομική επιστήμη και επιλέγουν στην εφαρμοσμένη οικονομική, ποια επαγγέλματα ταιριάζουν καλύτερα στα κομμάτια του μεταπτυχιακού. Αν μου επιτρέπετε να το απαντήσω εγώ αυτό το ερώτημα, βέβαια ο καθένας έχει τη δική του οπτική, θα έλεγα ότι οι κατευθύνσεις θα είναι καλύτερο να τις επιλέξει κάποιος όταν τελειώσει το πρώτο εξάμηνο και δει ποια είναι η κατεύθυνση που ταιριάζει περισσότερο, ποιες είναι οι προτιμήσεις του, που θεωρεί ο κάθε ένας και κάθε μία από εμάς ότι είναι καλύτερο σε κάτι, ποια κατεύθυνση θα ικανοποιήσει περισσότερο την περιέργειά του και τις ικανότητες του. Δεν θα έλεγα ότι υπάρχει κανόνας εδώ πέρα. Οι προτιμήσεις είναι διαφορετικές και η κάθε κατεύθυνση έχει τα πολύ δυνατά συγκριτικά πλεονεκτήματα, η κάθε μία διαφορετική. Δεν θα έλεγα ότι συσχετίζεται το επάγγελμα με κάποια κατεύθυνση, θα έλεγα περισσότερο ότι οι κατευθύνσεις αντανακλούν τις προτιμήσεις του κάθε φοιτητή, της κάθε φοιτήτριας. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ναι, ο κύριος Τσαχάκης. Καλησπέρα, για τον κύριο Βασιλόπουλο. Εάν θα πρότεινε σε κάποιον ο οποίος θέλει επαγγελματικά να καταλήξει στο ίδιο σημείο, του data science, ας πούμε, χοντρικά, εάν θα του πρότεινε να μπει σε διαδικασία να κάνει διδακτορικό, από τη στιγμή που συνήθως αυτό είναι για άμα κάποιος θέλει να προχωρήσει την έρευνα και τη διδασκαλία. Δεν είναι απαραίτητο το διδακτορικό ότι σκέφτεσαι έρευνα και διδασκαλία. Είναι παίρνεις κάποια εφόδια όσο να κάνει το ερευνητικό τομέα. Για data science ίσως είναι λίγο περιττό το διδακτορικό, θα έλεγα. Απαιτεί πολύ μεγάλη επένδυση και χρόνου και, ας το πούμε, χρόνου κατά βάση. Εξαρτάται πώς θα σε δεχτούν στο διδακτορικό, είτε με υποτροφία είτε όχι. Για data science όμως είναι λίγο περιττό το διδακτορικό, αλλά σίγουρα ένα μάστερ, και να πω την αλήθεια ότι ένα μάστερ σε μια επιστήμη κοινωνική είναι ίσως λίγο προτιμότερο από ένα μάστερ σε data science. Γιατί αυτή τη στιγμή μπορείς να δεις πάρα πολλά μάστερ όσο και να κάνεις στατιστικά, που σου μαθαίνουν γραμμική παλινδρόμηση πάλι όχι γραμμική παλινδρόμηση, σου μαθαίνουν όλη τη στατιστική, ας το πούμε, πώς το έχουν πει στο machine learning, που εμείς το λέμε οικονομετρία. Σου μαθαίνουν από την αρχή, αλλά το master στα οικονομικά σου μαθαίνει πώς να κάνεις tackle ένα πρόβλημα. Που αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί μεθοδολογίες μαθαίνεις, βγαίνουν καινούργιες κάθε φορά και είναι κάτι το οποίο το μαθαίνεις να το μαθαίνεις. Δηλαδή, δεν είναι τόσο περίπλοκο. Ενώ να παίρνεις ένα πρόβλημα και να πας από την αρχή ως το τέλος, με τη βιβλιογραφία του, με την ανάλυση, με το reporting, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως είπαν πολλοί συνομιλητές, είναι το master, και ειδικά στα οικονομικά ή σε κάτι παρεμφερεί το οικονομικό, το πιο social, είναι απαραίτητο, θα έλεγα. Είναι σίγουρα απαραίτητο. Αλλά το διδακτορικό είναι ίσως overkill για να, άμα σκοπεύεις να πας σε data science μόνο. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλη ερώτηση? Έχω μια ερώτηση στο chat από τον κύριο Κουτσούμπελια. Θέλω να ρωτήσω πόσο διαφέρει αυτό μεταπτυχιακό με τις προοπτυχιακές μας γνώσεις και εμπειρίες και τι είδους προοπτικές θα έχουμε μετά από αυτό.
Πολύ καλή ερώτηση. Υπάρχει μία άποψη που λέει ότι στο μεταπτυχιακό, στα οικονομικά, θα κάνεις πάνω κάτω αυτά που έκανες στο προπτυχιακό. Αυτό με μία λέξη να πούμε ότι είναι λάθος. Η ύλη που καλύπτουμε είναι σε διαφορετικό επίπεδο από το προπτυχιακό. Εδώ τόσο η βιβλιογραφία είναι σύγχρονη και όλη στα αγγλικά. Η έμφαση και η εμβάθυνση που δίνουμε στα γνωστικά αντικείμενα είναι τελείως διαφορετικού επίπεδου και η μικρή τάξη που ανέφερα προηγουμένως, που είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα του μεταπτυχιακού, καθώς δουλεύουμε σε μικρά γκρουπ, μας επιτρέπει να πάμε σε πολύ μεγαλύτερο βάθος και πολύ περισσότερο ουσιαστικά τα θέματα αυτά. Να πούμε ότι το μεταπτυχιακό υιοθετεί έτσι μια προσέγγιση στην οποία τα μαθηματικά και οι ποσοτικές μέθοδοι είναι βασικό εργαλείο που χρησιμοποιούνται και στη μικρο και στη μάκρο στα μαθήματα. Οπότε η διαφορά ανάμεσα στον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζεται τα μαθήματα στο προπτυχιακό με αυτόν που αντιμετωπίζεται τα μαθήματα στο μεταπτυχιακό είναι πάρα πολύ μεγάλη και σε αυτό νομίζω θα συμφωνήσουν και όλοι οι απόφοιτοι του μεταπτυχιακού, οι οποίοι μίλησαν προηγουμένως, ότι η διαφορά ανάμεσα στα μαθήματα και τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουμε τα μαθήματα είναι πολύ πολύ μεγάλη. Πολύ σημαντική ερώτηση αυτή από τον κύριο Κουτσούμπελια. Τον ευχαριστούμε πολύ. Άλλη ερώτηση. Ένα θέμα το οποίο δεν αναφέρθηκε προηγουμένως είναι ότι στο μεταπτυχιακό υπάρχουν υποτροφίες για όσους πετυχάνουν υψηλή βαθμολογία και αυτά τα θέματα θα μπορεί να σε ενημερώσει και η γραμματεία, αν στείλετε ένα σχετικό email ή αν πάρετε τηλέφωνο. Οπότε οι υποτροφίες είναι διαθέσιμες. Άλλες ερωτήσεις? Ναι, κύριος Τσαχάκης. Στην αρχή είχατε πει ότι ένα από τα κριτήρια για να μπει κάποιος στο μεταπτυχιακό ήταν η ερευνητική εμπειρία. Αυτή θα πρέπει να είναι στο πλαίσιο μιας εργασίας, ενός μαθήματος του προπτυχιακού ή κάποιας δουλειάς, ξέρω εγώ, ή μπορεί να είναι και κάτι το οποίο κάνει κάποιος ως χόμπι? Η ερευνητική δραστηριότητα ενός προπτυχιακού φοιτητή είναι μία διάσταση η οποία μετράει επιπλέον των υπολείπων. Δεν υπάρχει προσδοκία για κάποια ερευνητική δραστηριότητα. Είναι δεδομένο ότι είναι περιορισμένη η δυνατότητα που έχει ένας προπτυχιακός φοιτητής, αλλά μία εργασία ή και η διπλωματική είναι ένα πολύ σημαντικό επίτευγμα ενός προπτυχιακού φοιτητή, την οποία την λαμβάνουμε υπόψη. Οπότε, είτε μια εργασία σε κάποιο μάθημα, είτε η διπλωματική που είναι προαιρετική στο τμήμα μας, είναι κάτι που προσμετράται θετικά. Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση? Ό,τι ερώτηση θέλετε, μπορείτε είτε να ανοίξετε το μικρόφωνο, είτε να χρησιμοποιήσετε το chat, είτε να επικοινωνήσετε μαζί μου, είτε να επικοινωνήσετε με τη γραμματεία για οποιαδήποτε επιπλέον ερώτηση έχετε ή κάποια επιπλέον πληροφορία που θα θέλετε για το μεταπτυχιακό. Θα ήθελε κάποιος να πάρει το λόγο να ρωτήσει κάτι είτε εμένα είτε τους αποφύτους?
Αν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχαν σήμερα, να πω πολλούς χαιρετισμούς σε όλους τους αποφύτους μας, να τους ευχαριστήσω που συμμετείχαν στη διαδικασία σήμερα και μοιράστηκαν μαζί μας την εμπειρία τους. Υπάρχει μια ερώτηση, νομίζω. Η κυρία Γεροντοπούλου λέει γιατί κάποιος να επιλέξει αυτό το μεταπτυχιακό και όχι κάποιο άλλο στο εξωτερικό. Και αυτή είναι πολύ καλή ερώτηση. Νομίζω ότι κάποιοι απόφοιτοι αναφέρθηκαν σε αυτό. Με βάση την εμπειρία των αποφύτους μας, να πούμε ότι το μεταπτυχιακό είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο, οπότε δεν έχει πολλά πράγματα να ζηλέψει από κάποιο μεταπτυχιακό στο εξωτερικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι η συμβουλή μας είναι να μην κάνετε κάποιο μεταπτυχιακό στο εξωτερικό. Προφανώς αυτές είναι επιλογές προσωπικές. Θεωρούμε ότι δεν έχει κάτι το μεταπτυχιακό να ζηλέψει ούτε στη δουλειά που γίνεται, ούτε στο επίπεδο της δουλειάς που γίνεται σε σχέση με καλά μεταπτυχιακά στο εξωτερικό. Επίσης, συγγνώμη να πω, είναι και μια ομαλή μετάβαση για όσους θέλουν να πάνε στο εξωτερικό. Είναι μια ομαλή μετάβαση η παρακολούθηση του δικού μας μεταπτυχιακού. Θα τους φανεί πιο εύκολο δηλαδή, είτε για διδακτορικό μετά, είτε για κάτι άλλο, είτε για δουλειά, να έχουν περάσει πρώτα από εδώ. Σωστό. Προετοιμάζει καλύτερα έναν φοιτητή ο οποίος θα ήθελε να συνεχίσει είτε τις σπουδές του, είτε την εργασία του στο εξωτερικό αργότερα. Βέβαια. Ευχαριστούμε. Βοηθάμε κιόλας, συγγνώμη, να πω. Ναι. Νομίζω ότι και εμείς σαν διδάσκοντες στο πρόγραμμα βοηθάμε. Δηλαδή υπάρχουν μεταπτυχιακά εφάμιλου επίπεδου, τα οποία είναι αρκετά... Δηλαδή ο τρόπος βαθμολόγησης είναι πολύ πιο σκληρός από ό,τι κάνουμε εμείς. Εμείς προσπαθούμε να είμαστε φοιτητικοκεντρικό και τμήμα και πρόγραμμα. Οπότε δηλαδή συνδυάζουμε δύο πράγματα, και το επίπεδο σε γνώσεις, αλλά και ταυτόχρονα να είναι, ας πούμε, με πολλή προσπάθεια προφανώς από τους φοιτητές, αλλά να είναι εφικτό να γράψει κάποιος κάποιο βαθμό καλό και να τα πάει καλά. Σε αντίθεση με κάποια προγράμματα στο εξωτερικό, είναι πιο απρόσωπα, έχουν μεγάλο αριθμό φοιτητών, ξεπερνάνε τους 50% σε κάθε μάστερ, σε κάποια μεταπτυχιακά στο εξωτερικό, με αποτέλεσμα εκεί οι φοιτητές να αντιμετωπίζονται απλά σαν ένας αριθμός. Εμείς, επειδή και τα περισσότερα παιδιά είναι από το τμήμα μας, που κάνουν αυτό το μεταπτυχιακό, έχουμε κάποιοι, το γνωρίζουμε δηλαδή από το προπτυχιακό, και έχουμε κάποια μεγαλύτερη οικειότητα και κάποια καλύτερη σχέση στην αντιμετώπιση των φοιτητών και των φοιτητριών μας. Αυτό ήθελα επίσης να προσθέσω. Ναι, να προσθέσω και εγώ σε αυτό που είπε ο κ. Μπόικος, ότι τα μεταπτυχιακά στο εξωτερικό, όσοι από εσάς έχετε γνωστούς ή φίλους, θα ξέρετε ότι στο ίδιο μεταπτυχιακό μπορεί να είναι και 50 και 100 και 200 άτομα στο ίδιο μεταπτυχιακό. Εδώ πέρα εμείς προσπαθούμε να έχουμε και καταφέρουμε να έχουμε μικρές τάξεις, στα οποία η συνεργασία και η αλληλεπίδραση είναι πολύ πιο ουσιαστική και αποτελεσματική. Άλλες ερωτήσεις? Αν δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, να ευχαριστήσω πάρα πολύ όσους συμμετείχαν σήμερα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους απόφοιτούς μας που μας δόθηκε ευκαιρία σήμερα να τους ξαναδούμε. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσοι συμμετείχαν σήμερα, τόσο στους φοιτητές που ενδιαφέρθηκαν για το μεταπτυχιακό, όσο και για τους αποφοίτους μας, στους οποίους ευχόμαστε καλή συνέχεια και είμαστε σίγουροι ότι θα τα ξαναπούμε αν με το καλό του χρόνου, ίδια εποχή, να τους θυμηθούν, να μας θυμηθούν και να θυμηθούν και τα χρόνια που περάσαν στο μεταπτυχιακό. Ευχαριστώ όσους συμμετείχαν σήμερα. Καλή συνέχεια και καλό βράδυ σε όλους. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε και εμείς. Και συγχαρητήρια στα παιδιά για την πρόοδο που έχουν κάνει, για τους απόφοιτους μας. Συγχαρητήρια, βέβαια. Είμαστε πολύ περήφανοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.